ανάπτυξη της Κρήτης αποτελεί για μένα κυρίαρχο οραματισμό, όχι μόνο γιατί είναι ο τόπος που με γέννησε, αλλά και γιατί πιστεύω ότι η Κρήτη έχει ιδιαίτερες δυνατότητες και λόγω της γεωγραφίας της, αλλά και λόγω του ανθρώπινου δυναμικού της. Έχω εργαστεί πολλά χρόνια εντός και εκτός Ελλάδας και έχω πια την ωριμότητα να αξιολογήσω τι σημαίνει για μένα ανάπτυξη. Ανάπτυξη είναι μια πολυδιάστατη έννοια, που φυσικά δεν αφορά μόνο την οικονομία. Αφορά τους ανθρώπους, αφορά τη δομή της κοινωνίας, το περιβάλλον, τον πολιτισμό, τη δημοκρατία. Ανάπτυξη για μένα σημαίνει να μπορεί ελεύθερα ο άνθρωπος να οραματίζεται, να δημιουργεί με γνώμονα την αξιοκρατία, την αριστεία και την καινοτομία. Είναι εκεί που πιστεύω ότι η ανάπτυξη συναντά την επιστήμη και η επιστήμη την επιχειρηματικότητα. Μακριά από ιδεολειψίες, νεποτισμό και κοινωνικούς αποκλεισμούς. Τι ζητάει η χώρα μας σήμερα για να επιβιώσει στην παγκόσμια πραγματικότητα? Ζητά να απελευθερώσει νέες παραγωγικές δυνάμεις του τόπου που είναι εξοπλισμένες με γνώση, επιστήμη και φιλοδοξία. Αλλά ζητά ακόμα ισονομία, ισοπολιτεία, δικαιοσύνη, αξιοκρατία και μια ευνομούμενη σταθερή πολιτεία. Με αυτές τις αρχές πορεύομαι στην καθημερινή μου ζωή, στον αγώνα της δημιουργίας της δουλειάς μου, στην οικογένειά μου και στην επιστήμη. Το όραμά μου για την ανάπτυξη της Κρήτης έχει να κάνει με τη σύζευξη της επιστήμης με την επιχειρηματικότητα. Θέλουμε να δημιουργήσουμε νέες παραγωγικές μονάδες με καινοτόμα προϊόντα και απόλυτη εξωστρέφεια. Στην Κρήτη, ο τουρισμός, αλλά και η τεχνολογία και η επιστήμη πιστεύω ότι θα πρέπει να είναι η αιχμή του δώρατος της ανάπτυξης. Η Κρήτη μπορεί να αποτελέσει το μοντέλο ανάπτυξης ολόκληρης της χώρας. Εδώ στην Κρήτη θα αρχίσει η αλλαγή νοοτροπίας στην Ελλάδα. Έχουμε παράδοση εμείς στους πρωτοπόρους αγώνες. Ήρθε η ώρα για τον αγώνα της ανάπτυξης. Κρήτη, μπορούμε!